Βάντερσον. Ωραία τρίπλα. Κλείνεται. Η μπάλα περνά τελικά. Τακουνάκι για το Φαρινόλα. Αυτός θα μπει στην περιοχή. Θα κάνει το σούτ. Η μπάλα out. Στο 11ο λεπτό της αναμέτρησης. Πρώτη ολοκληρωμένη προσπάθεια στο μάτς. Μάλιστα προσπάθειες του Κωνσταντέλου να γίνει πολύ πιο επιθετική ομάδα. Το Ράντι στην εκτέλεση. Στο ύψος του πέναλτι. Κεφαλιά. Δεν υπάρχει offside και γκολ. Να το γκολ από τον Θανάστο Παλαιολόγο, ο οποίος σκοράρει για πρώτη φορά στο φετινό πρωτάθλημα σε μια φάση που ο Φλίγκος πήρε την κεφαλιά και μένει να δούμε από το replay αν καλύπτεται ή όχι. Ο Παλαιολόγος πάντως πήγε μαζί με τους υπόλοιπους συμπαίχτες του να πανηγυρίσει αυτό το γκολ μπροστά από τον πάγκο. Οι Ηρακλή ψαχνούν, Θανάσης Παλαιολόγος. Εδώ η κεφαλιά φαίνεται να καλύπτεται, ο Θανάσης Παλαιολόγος, από τον Κύρια. Εδώ η κεφαλιά του Φλίγκου, ουσιαστικά assist για τον Παλαιολόγο. Σε μια οριακή πάντως φάση. Ανέβηκε ψηλά όλη η αμυντική γραμμή του Απόλλωνα, ο Κυριας έμεινε. Βάντερσον. Στο δεύτερο δοκάρι, ο Μελισσάς εύκολα, υπάρχει μια πτώση εντός περιοχής, κάτι ζητά ο Κοτσόνης. Εδώ, προηγούμενη φάση με τον Κοτσόνη να πέφτει στο έδαφος σε αυτό το μαρκάρισμα του Ραπτάκη. Με αυτόχειος αποτέλεσμα να μην μπορεί να ακολουθήσει 100%, ενώ βλέπουμε τη σέντρα, κεφαλιά, δοκάρι, τυχερός εδώ ο Μελισσάς. Πολύ μεγάλη ευκαιρία, κεφαλιά από τον Λεωνίδα Κιβελίδη, ο οποίος με το που πήγε μέσα στο κουτί, μέσα στη μεγάλη περιοχή, έκανε και φάση. Εδώ η κεφαλιά έμεινε απλά να κοιτάζει την πορεία της μπάλας. Ο Μελισσάς δεν θα μπορούσε να κάνει κάτι, αλλά για καλή του τύχη η μπάλα χτύπησε στην δεξιά δοκό και κατέληξε στην αγκαλιά του. Με 8 γκολ πέρσι με τη φανέλα της Επισκοπής, ένα φέτος Ανκούλος στην εκτέλεση. Σέντρα, κεφαλιά του Κοτσόνη, μπάλα out. Το οποίο απολογούμε δεν το είχα δει στην κανονική ροή. Εδώ ωραία πάσα του Ράντι, το γύρισμα του Παπαδόπουλου, λάθος του Κουτσόπουλου και γκολ. Τραγικό λάθος από τον Δημήτρη Κουτσόπουλο. Και στο 53 ο Ηρακλής κάνει το 2-0. Να δούμε πού θα δοθεί το γκολ, στο Warden. Για να δούμε αν το έχει πετύχει ο Warden. Ο Φυρός πάντως είναι ανέκφραστος. Έβαλε δεν έβαλε γκολ η ομάδα του. Eric Warden απέτυχε αυτό το γκολ. Είναι το τρίτο του τη φετινή σεζόν. Εδώ η ωραία πάσα του Ράντι, ο Παπαδόπουλος στην παράλληλη σέντρα, ο Κουτσόπουλος κάνει ένα τραγικό λάθος και είναι αυτό γκολ. Δεν ξέρω αν την έχει βρει την μπάλα Warden. Ο Κοτσόνης είναι αυτός που έχει βρει. Ναι, πρέπει να την έχει ακουμπήσει ο Warden ακριβώς στη γραμμή και πιστώνεται το γκολ. Σε τραγικό λάθος αφενός του Κουτσόπουλου που δεν μαζεύει την μπάλα, σε αυτή την παράλληλη σέντρα του Παπαδόπουλου, και αφετέρου στον Κοτσόνη που ευνηδιάστηκε. Πάλι ο Γεωργίου, Κιβελίδης, Φαρινόλα, έχει τουλάχιστον 4 παίχτες υψηλόσωμους που μπορούν να πάρουν την κεφαλιά. Εδώ η εκτέλεση βγαίνει, ο Μελισσάς κάνει λάθος και να το 2-1. Διαμαρτύρονται οι γηπεδούχοι για offside, ο Κιβελίδης χωράρει πάντως το 56 και απαντά άμεσα ο Απόλλων με το δεύτερο φετινό γκολ του Λεωνίδα Βικελίδη σε μια φάση που ο Μελισσάς έκανε αυτό που του είπε ο προπονητής του από το ξεκίνημα του μάτσα, απλά δεν μάζεψε την μπάλα. Εδώ για να δούμε ξανά τη φάση, βγαίνει ο Μελισσάς την ώρα που χτυπά η μπάλα. Δεν φαίνεται αν καλύπτεται ή όχι ο Κιβελίδης, πρέπει να είναι στην διαφία σε μια φάση που έγινε πάρα πολύ γρήγορα. Στη θέση του Κόσουτιτς περνάει στον αγωνιστικό χώρο με το νούμερο 28, Νίκος Γκέμισης. Εκτέλεση κεφαλιά προς τα πίσω, μπάλα στο δοκάρι.
παιχνίδι. Εδώ βλέπουμε ξανά τη φάση, ράντι εκτέλεση. Η κεφαλιά τελικά είναι από το Χατζή και πηγαίνει στο δοκάρι, όχι από τον παλαιολόγο. Φάουλ που κερδίζει ο Βάντερσον από τον Παπαδόπουλο. Και εκεί υπάρχει ένας διαπληκτισμός του Βάντερσον με το Φλίγκο. Από τα καλύτερα παιδιά του ελληνικού ποδοσφαίρου. Ναι, νομίζω πως δεν υπάρχει τίποτα. Κάτι πήγε να κερδίσει εκεί ο Φλίγκος. Ο Βάντερσον δεν έκανε καμία κίνηση.